Παραμάτι κάλα. Οπαλισμός με κερί. Η αρχαία τέχνη του οπαλισμού αναβιώνει σήμερα με το παραμάτι κάλα, ένα φινίρισμα που δημιουργεί παιχνίδια διαφάνειας σε συνεχή κίνηση, που ταιριάζουν ιδιαίτερα σε εκλεπτισμένους χώρους, αλλά και στον πιο σύγχρονο σχεδιασμό υψηλής τεχνολογίας. Παραμάτι κάλα. Εφαρμογή με σφουγγάρι. Η εφαρμογή με σφουγγάρι δημιουργεί ένα διακριτικό και εξαιρετικά εκλεπτισμένο εφέ. Η κομψότητα του κάλα εξυψώνεται σε τοίχους όπου έχει εφαρμοστεί η κατάλληλη βάση πριμαμάνο. Παραμάτι κάλα με σφουγγάρι. Αποκαλύψτε το στυλ σας. Παραμάτι κάλα. Εφαρμογή με γάντι. Σε βάση πριμαμάνο, η χρήση του γαντιού σε συνδυασμό με ομοιόμορφες κινήσεις στην επιφάνεια τονίζει τις χαρακτηριστικές διαφάνειες του κάλα. Παραμάτι κάλα με γάντι. Ένα πέπλο γοητείας. Παραμάτι κάλα. Εφαρμογή με σφουγγάρι σε σπατουλαριστή βάση. Οι εκφραστικές δυνατότητες του παραμάτι κάλα γίνονται σχεδόν απεριόριστες σε επιφάνειες όπου έχει εφαρμοστεί σπατουλαριστά πλαστικό χρώμα με αντικέ εφέ. Η απαλότητα της εφαρμογής με σφουγγάρι τονίζει τις ανάγλυφες περιοχές και δημιουργεί ένα ελκυστικό ανάγλυφο εφέ. Παραμάτι κάλα με σφουγγάρι σε σπατουλαριστή βάση. Υπάρχει κάτι νέο στο παλαιωμένο. Μπορεί να επιτευχθεί ένα άλλο ελκυστικό εφέ, δουλεύοντας την επιφάνεια, αντικέ εφέ, με ένα επίπεδο πινέλου. Παραμάτι κάλα. Εφαρμογή με σφουγγάρι σε βάση με πινέλου. Η εφαρμογή με σφουγγάρι αποκαλύπτει την υφή της βάσης που έχει δουλευτεί με πινέλο και ταιριάζει σε πιο κλασικούς χώρους. Παραμάτι κάλα με σφουγγάρι σε βάση με πινέλο. Αυθεντική αρχοντιά.